Γεια σας, καλώς ήρθατε πάλι σε ένα webcast του sqlschool.gr. Σε αυτό το webcast θα ασχοληθούμε με τις αλλαγές που έχουν γίνει στη συμπεριφορά του Identity Property, το οποίο χρησιμοποιούμε πάνω στις κολόνες μας σε έναν πίνακα. Είμαι ο Αντώνης Χατζηπαυλής και στο slide αυτό βλέπετε τους διάφορους σταθμούς στην μέχρι τώρα επαγγελματική μου πορεία. Εάν θέλετε να μας ακολουθήσετε στα social media, στο slide θα δείτε τα διάφορα accounts που έχουμε στα social media. Εάν χρειάζεται να ρωτήσετε κάτι για το SQL Server, μπορείτε να στείλετε κάποιο mail στο help@sqlschool.gr. Η σημερινή ατζέντα για το webcast αυτό είναι να δούμε τι είναι το Identity Property, να δούμε πώς ξεκινάει, ποια είναι, από πού ξεκινάει και πώς μεγαλώνει, να δούμε τι γίνεται με τα inserts και αν μπορούμε να έχουμε explicit inserts, τη μοναδικότητά του, τις τιμές που μπορεί να πάρει, τα gaps τα οποία μπορούν να δημιουργηθούν, το cache το οποίο είναι καινούριο στο SQL Server 2012 και πάνω, και φυσικά ένα demo για να καταλάβουμε τη συμπεριφορά του Identity Property. Τι είναι λοιπόν το Identity Property? Το Identity Property είναι κάτι το οποίο συνηθίζουμε να έχουμε πάνω σε μία κολόνα του πίνακα, και μόνο μία κολόνα ενός πίνακα μπορεί να είναι identity, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε σηριακούς αριθμούς αυξανόμενους με βάση το increment το οποίο έχουμε ορίσει πάνω στα δεδομένα του συγκεκριμένου πίνακα. Αυτό το Identity Property στην ουσία έρχεται και αποδίδεται, αυτή η τιμή δηλαδή στο Identity Property αποδίδεται κατά τη στιγμή που κάνουμε κάποιο insert statement και μόνο. Δεν αλλάζει κατά τη στιγμή που κάνουμε κάποιο update. Στην ουσία εμείς δεν δίνουμε κάποια τιμή, απλά ο SQL Server έρχεται μόνος του και σε αυτό προσθέτει την επόμενη τιμή που πρέπει να δώσει. Αυτό είναι κάτι το οποίο το κάνουμε μόνο σε data types τα οποία είναι integers, και τέτοια data types είναι το integer και ο big integer. Όσον αφορά το κομμάτι του seeding και του increment, κατά τη στιγμή που δηλώνουμε ένα identity column πάνω στον πίνακά μας, έχουμε τη δυνατότητα να προδιαγράψουμε από πού θα ξεκινάει το seed και πώς θα μεγαλώνει το increment. Το seed λοιπόν είναι η τιμή που ξεκινάει να αποδίδονται τιμές στο identity column. Το increment μας δείχνει πόσο θα μεγαλώνει κάθε φορά, και αν δεν τα ορίσουμε κατά τη στιγμή του definition του identity property, εκ προημίου θεωρούνται ότι αυτά θα ξεκινάνε από το 1. Από τη στιγμή όμως που θα τα ορίσουμε, αυτά δεν μπορούν να αλλάξουν. Πρέπει να καταφύγουμε σε άλλες λύσεις, drop και recreate τον πίνακα, ή όπως θα δούμε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και την reseed. Explicit inserts. Τυπικά δεν βάζουμε explicit values στο συγκεκριμένο property. Είπαμε και προηγουμένως ότι κάθε φορά που κάνουμε ένα insert παίρνει την επόμενη τιμή. Παρόλα αυτά είναι δυνατόν να έρθουμε και να βάλουμε δικές μας τιμές μέσα στα values αυτά, και αυτό μπορεί να γίνει χρησιμοποιώντας κάποιο connection option, το οποίο το συγκεκριμένο connection option δεν είναι τίποτα άλλο από το να ορίσουμε το set identity insert on. Δίνοντας αυτό το συγκεκριμένο option έχουμε τη δυνατότητα αντί να πάρει auto generated values να βάλουμε τη τιμή την οποία εμείς επιθυμούμε. Μοναδικότητα. Δεν εγγυάται το identity property ότι οι τιμές στη συγκεκριμένη κολόνα θα είναι μοναδικές. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε άπαξ διαπαντός μέσα στο μυαλό μας. Αν θέλουμε να έχουμε μοναδικότητα, ο μόνος τρόπος για να στις τιμές του συγκεκριμένου πεδίου, ο μόνος τρόπος για να το κάνουμε είναι να βάλουμε ένα unique constraint ή να έχουμε φτιάξει ένα primary key constraint. Οι τιμές τις οποίες παίρνει ένα identity column δεν μπορούν να γίνουν recycle, δεν μπορούν να ξεκινήσουν πάλι από την αρχή αυτόματα. Αφού αν ας πούμε έχουμε ορίσει ένα πεδίο τύπου integer, το οποίο το maximum του είναι τα 2.146.000.000 και κάτι ψηλά είναι 2 στην 32, εάν λοιπόν φτάσουμε στο να δώσουμε και τη maximum τιμή την οποία ορίζει το data type, αυτό δεν γίνεται recycle. Τότε θα δημιουργηθεί
ένα λάθος, δηλαδή θα πάρουμε ένα overflow error, οπότε σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να έρθουμε και να κάνουμε αλλαγές στο πίνακά μας σε κάποιο μεγαλύτερο πεδίο ή να δημιουργήσουμε κάποια άλλη τεχνική για να υποδεχτούμε τις καινούργιες τιμές. Πάντως, όπως είπα και προηγούμενα, μπορούμε να αλλάξουμε την τρέχουσα τιμή manually χρησιμοποιώντας το dbcc check identity command. Υπάρχει σχετικό blog post μέσα στο sqlschool.gr. Gaps. Πολλοί πιστεύουν ότι οι τιμές που δίνονται στο identity πεδίο δεν θα έχουμε κενά, δηλαδή θα είναι πάντα σηριακά 1, 2, 3, 4 και ούτω καθεξής. Παρ' όλα αυτά όμως πρέπει να γνωρίζουμε ότι κανένας δεν εγγυάται, και το identity κυρίως δεν εγγυάται, ότι δεν θα υπάρξουν gaps μεταξύ των τιμών. Αυτό είναι κάτι πολύ εύκολο που μπορεί κάποιος να το κάνει. Αν ας πούμε πάμε να κάνουμε ένα insert και το insert αυτό αποτύχει και γίνει rollback, τότε η τιμή που είχε αποδοθεί στο συγκεκριμένο identity πεδίο κατά τη στιγμή του insert, αυτή θα χαθεί. Οπότε αν ας πούμε είχαμε βάλει κάποια records 1, 2, 3, 4, 5 και είχαν δοθεί αντίστοιχες τιμές 1, 2, 3, 4, 5 και πάμε να βάλουμε το 6 και το 6 έγινε rollback, τότε το επόμενο που θα δοθεί θα είναι το 7. Εάν θέλουμε να υπάρχουν κενά μεταξύ των κλειδιών, των values που είναι μέσα στο identity, τότε θα πρέπει να φτιάξουμε το δικό μας μηχανισμό. Cache. Καταρχήν να πούμε ότι δεν έχω καμία δυνατότητα να έρθω και να ορίσω κάποιο cache value για το identity property. Ειδικά για τις εκδόσεις πριν το SQL Server 2012 δεν υπήρχε καθόλου η έννοια του cache πάνω στο identity property. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι κάθε τιμή που δινόταν στο συγκεκριμένο πεδίο, αυτόματα αυτό οδηγούσε στο να έχω disk-write, δηλαδή να γίνεται log μέσα στο transaction log. Από το SQL Server τον 2012 και τον 2014 το identity property, το identity column έχει ένα predefined cache που εξαρτάται η τιμή του cache εξαρτάται από το data type το οποίο χρησιμοποιούμε μέσα για τη συγκεκριμένη κολόνα. Παρ' όλα αυτά, στο Books Online και η Microsoft δεν έχει ορίσει, δεν έχει καταστήσει σαφές ποιο είναι το cache value. Αυτό το έχουμε βρει χρησιμοποιώντας testing, δηλαδή δοκιμάζοντας πράγματα, το οποίο πρέπει να επισημάνω ότι η Microsoft το έχει αφήσει σε ένα τέτοιο σημείο, το έχει αφήσει τελείως φλού το συγκεκριμένο θέμα, γιατί έχει παρατηρηθεί ότι ακόμα και από διαφορετικά builds του SQL Server αυτό μπορεί να αλλάξει. Παρ' όλα αυτά, με το cache αυτό που κερδίζουμε είναι να έχουμε και καλύτερο performance, ιδιαίτερα όταν έχουμε να κάνουμε bulk inserts, διότι κάθε φορά που γινόταν το ένα insert δεν χρειάζεται να πάει να γράψει στο log το συγκεκριμένο value για να κρατήσει για το επόμενο. Αυτό σημαίνει όμως το εξής, ότι αν έχω κάτι το οποίο οδηγεί σε κάποιον απρόσμενο τερματισμό του SQL Server, όπως είναι πέφτει το ρεύμα ή έχω ένα failover με availability groups, με always on availability groups, το επόμενο value το οποίο θα δω μπροστά μου αυτόματα θα είναι gapped, διότι θα πάει στην επόμενη τιμή που το cache ορίζει. Βέβαια υπάρχει δυνατότητα να κάνω disable το caching στη λογική που υπήρχε στο πριν του 2012, χρησιμοποιώντας ένα trace flag, δηλαδή ξεκινώντας το service του SQL Server με το trace flag 272. Και πάμε αυτό να το δούμε με ένα demo. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε μία database με την οποία θα δούμε τη συμπεριφορά του identity property. Ας φτιάξουμε μια database και πάνω σε αυτή την database θα έρθουμε να φτιάξουμε 4 πίνακες, όπου θα χρησιμοποιήσουμε τους 4 integer, τα 4 integer data types, ένα tiny integer, ένα small integer, ένα integer και ένα big integer. Σε αυτούς τους πίνακες, τους 4 πίνακες, θα θέλουμε να βάλουμε από 2 records.
Και να δούμε λοιπόν ποιο είναι το αποτέλεσμά μας. Είναι κάτι αναμενόμενο, κάθε ένας επειδή είναι identity συγκεκριμένη κολόνα θα δείτε ότι είναι 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, μια χαρά καλά. Εάν τώρα σταματήσω το SQL Server μου με κανονικές διαδικασίες, είτε μέσα από το Management Studio, είτε μέσα από τον Object Explorer του Management Studio, είτε μέσα από τον SQL Server Configuration Manager, θα δούμε ότι επειδή είναι ένα κανονικό, ένα normal shutdown όπως λέμε, δεν θα έχουμε κάποιες εκπλήξεις. Αφού λοιπόν το σταματήσαμε το service μας, ας έρθουμε να το ξαναξεκινήσουμε. Ας έρθουμε λοιπόν να βάλουμε από μία εγγραφή και να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Επειδή έχει σταματήσει, ας το ξανατρέξουμε. Η συμπεριφορά είναι κανονική, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Είναι κάτι το οποίο είναι απόλυτο αναμενόμενο. Αν όμως έχω κάποιο shutdown όπου μπορεί να πέσει το ρεύμα ή έχω κάνει failover σε ένα always on availability group και πάω να ξεκινήσω ξανά το service μου, και πάω να έρθω να βάλω πάλι από μία εγγραφή, θα δείτε ότι επειδή υπήρχε το cache, επειδή υπάρχει το cache, βλέπετε ότι η επόμενη τιμή είναι κάτι διαφορετικό. Αυτόματα αυτό μας έχει οδηγήσει από τα πειράματα που έχουμε κάνει ότι ανάλογα με το data type το cache πηγαίνει, έχει μια λογική η οποία είναι εξής. Θυμίζω ότι αυτό εδώ πέρα, και να το δούμε κιόλας στο definition, είναι ένα tiny integer, το cache του λοιπόν είναι 10, στο small integer το cache του είναι 100, στο integer το cache είναι 1000 values και στο big integer το cache είναι 10.000 values. Αυτό λοιπόν έχει όντως επιβεβαιωθεί εδώ, είναι 10, 100, 1000, 10.000. Οπότε βλέπετε ότι όταν έρθω και κάνω έχω έναν expected shutdown, το οποίο μπορεί να είναι από απώλεια ρεύματος ή έχω ένα failover σε ένα always on availability group, η επόμενη τιμή που θα πάρω στο επόμενο insert στα identity columns θα είναι ανάλογα με το data type μεγαλύτερη, 10, 100, 1000, 10.000. Αν ξαναγυρίσω και του πω, αφού έχει γίνει το unexpected shutdown, και ξανακάνω πάλι insert, θα συνεχίσει η λογική να ξεκινάει από εκεί που είναι 13, ήταν το προηγούμενο, θα πάει 14, 104, 1004 και 10.004. Εάν δεν θέλω να κρατήσω αυτή τη συμπεριφορά, η οποία όπως είπα βελτιώνει πάρα πολύ το performance ειδικά σε batch inserts, μπορώ να έρθω και να ξεκινήσω το service του SQL Server μου με το trace flag 272. Αν θα έρθουμε στα properties θα δούμε ότι πλέον είναι και το trace flag 272. Εάν τώρα θα πάμε να βάλουμε κάποιες τιμές και να δούμε, είναι λογικό ότι θα έχει τα πράγματα στη σειρά όπως αν είναι αναμενόμενο. Εάν έχω όμως ένα unexpected shutdown και ξανά ξεκινήσω το service μου, και έρθω να βάλω πάλι από μία τιμή σε κάθε πίνακα, βλέπετε ότι δεν έχω το gap, πήγε στο 16, στο 106, το 1006 και στον τελευταίο πίνακα με το bin integer στο 10.006. Αυτή λοιπόν είναι η συμπεριφορά η οποία έχω η καινούργια συμπεριφορά την οποία έχω στο identity property,
από τον SQL Server το 2012 και μετά. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το συγκεκριμένο webcast. Να είστε καλά.